aspettare il domani che verrà. È una porta che tu chiudi fra me e te. Se stasera ti decidi a rispondermi di sì, i domani che verranno li dedico solo a te. Meglio stasera che domani, oh mai, domani chi lo sa quel che sarà. Nasce il giorno muore e la notte porterà l'incertezza del domani, chissà, chissà. Basta un desiderio solo a non farti riposare. È una pulce sul lenzuolo che dormire non ti fa. Meglio stasera che domani, ormai, domani chi lo sa quel che sarà, chissà quel che sarà. Σκάσε. Ότι θα έφτανα να σε ταΐζω κιόλας, δεν το είχα φανταστεί ποτέ μου. Σαν πως εγώ είχα φανταστεί ποτέ ότι θα βρεθώ ανάπηρο στο κρεβάτι του πόνου. Ας μη σου λατσάριζες μες τη νύχτα στα σούνια, να μην τρακάριζες, άνοιξε. Δεν μ' αρέσει το ρύζι. Πρέπει να το φας. Είναι άνοστο. Άνοιξε, μη στο φέρω στη μούρη. Α, μπράβο, είσαι και εκλεκτικός. Η Άννα γιατί δεν έρχεται να με δει? Έχει δουλειές. 3 μέρες έχει να περάσει από εδώ. Έχει σοκαριστεί το κορίτσι. Σοκαρίστηκε που τράκαρα? Όχι, γιατί όταν τράκαρες ήταν και η γκόμενα στο αυτοκίνητο, άνοιξε. Ακόμα με συγχωρείς γι' αυτό? Είσαι και βιαστικός. Την έχω ανάγκη. Έπρεπε να μείνεις με ένα πόδι λιγότερο για να εκτιμήσεις τη γυναίκα σου. Έλα, άνοιξε. Θα της μιλήσω εγώ. Έλα. Αχ, μαμά, ναι, συμφωνώ, αλλά... Μπούλα, έχεις δίκιο. Ό,τι και να πεις έχεις δίκιο. Αλλά δώσε το όπως την οργή και πήγαινε να τον δεις και αυτό το σερσέ. Μια άντρα σου είναι. Ναι, μαμά μου, θα πάω, αλλά... Πάλι, αλλά εντάξει. Ήτανε με την κόμενα στο δυστύχημα, ξέχασε το. Όχι, μαμά μου. Μαμά, συνέβη κάτι ακόμα. Και έπιασε κι άλλη κόμενα μέσα στο νοσοκομείο. Πότε πρόλαβε ο ακόλαστος? Όχι, μαμά. Συνέβη κάτι σε μένα. Τι σου συνέβη? Δεν ξέρω πώς να σου το πω. Ελληνικά πες το. Δεν ξέρω καν αν πρέπει να σου το πω. Στον εξομολόγο, στον γιατρό και στη Μανούλα τα λέμε όλα. Συνέβη κάτι με μένα και τον Αθανασιάδη. Μαλώσατε? Το αντίθετο. Ποιο είναι το αντίθετο του μαλώνω? Ξεμαλώνω? Όχι ακριβώς. Γίνομαι φίλος. Και κάτι ακόμα. Καλός φίλος. Έλα, βάλε κάτι ακόμα. Πολύ καλός φίλος. Τι υπάρχει, μαμά, μετά τη φιλία? Τίποτα. Η φιλία είναι στον άνθρωπο το ανώτερο. Καλά, μαμά, δεν καταλαβαίνεις τι εννοώ. Δεν θέλω να καταλάβω, Μπούλα. Και απορώ πώς το σκέφτηκες να μου πεις κάτι τέτοιο. Μα στο γιατρό, στον εξομολόγο και στη Μανούλα τα λέμε όλα. Έτσι, Φταίω εγώ τώρα να πάθω καρδιακή κρίση, φταίω. Τίποτα να μην πάθεις, μαμά. Σιγά, δεν συνέβη πια τίποτα φοβερό. Ένα φιλί ανταλλάξαμε. Πώς προεξοφλήσω θα έχει και συνέχεια? Άντρας που φυλάει μια γυναίκα δεν πρόκειται να σταματήσει εκεί. Είναι δυνατόν πελάτη στο εστιατόριο να ζητήσει μόνο το κουβέρ? Θα προχωρήσει και στα ορντεύρ και μετά θα ζητήσει το κυρίως πιάτο. Και τι κάνουμε τότε, Μπούλα? Του το δίνουμε? Δεν απαντώ σε ανόητες ερωτήσεις. Είμαι και ανόητη τώρα. Έρχεται η κόρη μου και μου λέει ότι είναι μία Μίχαλης και εγώ δεν πρέπει να ταραχτώ. Μα γιατί να ταραχτείς, μαμά? Πώς? Να μην ρίξω μια λιποθυμία? Τι μάνα είμαι? Τίποτα να μην κάνεις, να κάτσεις εκεί που κάθεσαι. Πρώτα απ' όλα δεν είμαι Μιχαλής. Είσαι όμως έτοιμη να γίνεις? Καθόλου. Από τότε που συνέβη αυτό αποφεύγω τον Αθανασιάδη όσο μπορώ περισσότερο. Και αυτός σε ενοχλεί? Αυτός προσπαθεί να μου μιλήσει. Εσύ μακριά. Μακριά κι αλάργα. Λοιπόν, ανοίγουμε το δελτίο με Κλίντον. Ναι. Πρώτη είδηση Κλίντον. Το είπαμε αυτό. Μετά ο Καντάφη. Αφού ο Κλίντον είναι πρώτος. Σωστά. Άρα ο Καντάφη είναι δεύτερος. Αναγκαστικά. Μάλιστα. Να πηγαίνω εγώ τώρα. Αν δεν έχεις κάποιο άλλο θέμα. Έχω. Μην μου πεις πάλι για τον Κλίντον. Όχι. Το θέμα είναι εμείς. Πέτρο, δεν θα ήθελα να μιλήσουμε για αυτό το θέμα. Μα δεν νομίζεις ότι θα έπρεπε να κουβεντιάσουμε αυτό που συνέβη ανάμεσά μας? Όχι, Πέτρο, δεν θα το ήθελα. Μπορούμε να συζητήσουμε οτιδήποτε άλλο θέλεις που να έχει να κάνει όμως με το δελτίο. Και δεν έχει να κάνει σχέση μας με το δελτίο. Για ποια σχέση μιλάς, βρε Πέτρο? Ένα φιλί ανταλλάξαμε. Ένα φιλί είναι
Πολύ λίγο να μιλήσουμε για σχέση. Αν είναι αυτό το πρόβλημά σου, μπορούμε να τα κάνουμε περισσότερα τα φιλιά. Όχι, δεν υπάρχει λόγος. Πώς δεν υπάρχει, για να έχεις μια πιο σφαιρική άποψη. Πέτρο, τα φιλιά είναι ότι σε ένα εστιατόριο το κουβέρ. Αν δεν σταματήσει εκεί, θα περάσει μετά στα ορεκτικά και μετά θα ζητήσει και το κυρίως πιάτο. Άννα, γιατί μιλάς σαν να έχεις ψισταριά? Γιατί έχω μπερδευτεί πάρα πολύ με αυτό που έγινε, Πέτρο, δεν ξέρω τι μου ήρθε. Εγώ όμως ξέρω. Ξέρεις τι μου ήρθε εμένα? Όχι, ξέρω τι μου ήρθε εμένα. Και τι σου ήρθε, βρε Πέτρο? Μου ήρθε ότι κατάλαβα ότι είμαι ερωτευμένος μαζί σου. Μέχρι τώρα δεν είχα ερωτευτεί ποτέ στα αληθινά. Και ήταν ανάγκη να κάνεις ευτέ με μένα. Μέχρι τώρα νόμιζα ότι έρωτας είναι το να κατακτάς. Προχθές κατάλαβα ότι είναι το να σε κατακτούν. Και τι έκανα καλέ και σε κατέκτησα? Τίποτα. Και αυτό το τίποτα ήταν αρκετό. Κοίτα να δεις που με μοιράει γυναίκα και δεν το ήξερα. Βρε Πέτρο μου, τι με θες εμένα? Όλα τα κοριτσάκια εδώ μέσα είναι ξετρελαμένα μαζί σου. Δεν τις θέλω τις μικρές, είναι σακλές. Ωραία, πάρ' τις μεγάλες. Ούτε τις μεγάλες τις θέλω. Πάρ' τις μεσόκοπες, αλλά όχι εμένα. Εντάξει, αν εντάξει, αφού σου προκαλώ τόση απέχθεια. Πέτρο, δεν μου προκαλείς απέχθεια. Τι σου προκαλώ? Μου προκαλείς συμπάθεια, συντροφικότητα, συναδελφικότητα. Όχι το άλλο. Το άλλο να το ξεχάσω. Ωραία. Αφού αυτή είναι η αμετάκλητη απόφασή σου. Πέτρο, δεν αποφασίζω εγώ, οι συνθήκες. Ξέρω. Το κανάλι, ο άντρας σου, η καριέρα σου. Αχ, έλα, μην τραγικοποιείς τα πράγματα τώρα. Σε λίγο καιρό θα τα έχουμε ξεχάσει όλα. Το ελπίζω. Φίλοι. Γιατί το κάνουμε αυτό? Θα σε γελάσω. Καλέ, τώρα δεν λέγαμε ότι πρέπει να μείνουμε απλοί φίλοι, γιατί δεν κρατάς το λόγο σου. Εσύ γιατί δεν το κρατάς? Εγώ σε ρώτησα πρώτη. Εγώ στο είπα, είμαι ερωτευμένος μαζί σου. Και είναι λόγος αυτός να με φυλάς. Και εσύ με φίλησες, Άννα. Κανονικά δεν θα έπρεπε. Γιατί? Γιατί εμείς οι δύο είμαστε εχθροί, δεν το καταλαβαίνεις. Όχι. Παιδί μου εδώ μέσα, εσύ είσαι ο βασικότερος ανταγωνιστής του άντρα μου, εξού και εγώ δεν σε γονεύω. Και δεν σε εκτιμάω κιόλας, άμα θες να ξέρεις. Α, δεν με εκτιμάς. Όχι, τα χειρότερα λέω για σένα που βρεθώ. Πήγαινε ρώτα μέσα στο κανάλι. Σαν τι λες δηλαδή? Λέω ότι είσαι άσχετος, υπερφύαλος, ματαιόδοξος, αυτά λέω. Και? Δεν σου φτάνει, θες κι άλλα. Και τα πιστεύεις όλα αυτά? Βεβαίως το πιστεύω, να ορίστε. Και έχω και μάρτυρες, να μάρτυρες. Δεν πειράζει, Άννα, εγώ σε συγχωρώ. Δεν θέλω να με συγχωρήσεις, να με μισήσεις θέλω. Να με μισήσεις και να φύγεις από κοντά μου. Μόνο αυτό δεν γίνεται. Πού πας, κάνε πίσω. Κάνε πίσω, καλέ. Είμαι διευθυντριά σου και σε διατάζω. Άλτα κίνητος. Μήπως θες να χτυπήσω και προσοχή? Όχι, θέλω να κάνεις μεταβολή και να φύγεις από εδώ πέρα. Καλά, εσύ δεν υπακούς τους αματερούς σου. Όχι. Εμπρός. Άννα! Γιάννη, Επιτέλους, αγάπη μου, ήρθες. ήρθα. Άννα, κλαις? Κλαίω. Γιατί? Γιάννη, αγάπη μου. Σε χτύπησα. Όχι, λίγο. Συγγνώμη, Γιάννη μου, είμαι ανόητη. Έλα, δεν έγινε τίποτα, δεν έκανες και κανένα έγκλημα. Μην το λες αυτό καθόλου, μην το λες. Έλα, μην αισθάνεσαι άσχημα. Μια κουβέντα είναι αυτή. Αχ, Γιάννη μου, δεν θέλω να χωρίσουμε, Γιάννη. Τι είναι αυτά που λες, ποιος είπε να χωρίσουμε? Λέμε τώρα. Έλα, δεν υπάρχει λόγος να χωρίσουμε. Μην το λες αυτό, μπορεί και να βρεθεί άνθρωποι είμαστε. Γιάννη μου, μόνο εσένα αγαπάω, μόνο εσένα. Σε ξαναχτύπησα. Πρόσεχε λίγο, βρε Άννα, με ξέρανες. Έχεις δίκιο, Γιάννη μου, δεν πρόσεξε, Γιάννη μου, δεν πρόσεξε. Καλησπέρα. Εδώ είσαι εσύ. Καλησπέρα, μαμά. Λοιπόν, μαμά, τι ήταν αυτό το φοβερό που να μου πει στο νοσοκομείο και δεν έπρεπε? Εσύ θα μου το πεις το φοβερό, όχι εγώ. Εγώ δεν έχω τίποτα να σου πω. Είσαι σίγουρη? Απολύτως. Μπούλα! Γιατί πήγες σήμερα στο νοσοκομείο? Γιατί χαμέριζα εδώ το Γιάννη, τι δεν έπρεπε? Να. Και μπορείς να μου πεις γιατί έκλαιγες στην αγκαλιά του? Άντρας μου είναι, συγκινήθηκα, μαμά. Μπούλα! Κοίταξέ με στα μάτια. Τι έκανες σήμερα με τον Αθανασιάδη? Το δελτίο ειδήσεων. Εκτός από το δελτίο ειδήσεων. Τίποτα άλλο. Μπούλα, μη μου λες ψέματα. Εγώ σε έχω γεννήσει. Το ξέρω ότι με έχεις γεννήσει και δεν με πήρες από τους γύφτους. Λοιπόν, μίλα. Έχετε προχωρήσει? Να προχωρήσουμε να πάμε πού, μαμά? Ξέρεις πολύ καλά που. Έχετε ολοκληρώσει? Όχι. Είσαι σίγουρη ότι δεν του έχει σερβίρει το κυρίως πιάτο? Όχι, είμαστε στα ορεκτικά. Τι βλακίες με βάζεις και λέω, βρε μαμά. Ακόμα στα ορεκτικά, μα τι κάνετε τόσο καιρό? Δεν σε αφορά. Σαν δεν τρέπεσαι! Έχεις τον άντρα σου παραλίγο σαν κάτι στο νοσοκομείο και εσύ πέφτεις στην αγκαλιά του ενός και του άλλου. Δεν έπεσα εγώ στην αγκαλιά του. Έπεσε εκείνος το ίδιο κάνει. Γιατί είσαι τόσο σίγουρη ότι έχει γίνει? Γιατί σε βλέπω ότι είσαι ερωτευμένη με αυτό το τζιτζιφιόγκο. Ότι σε έχουν παγιδέψει τα πράσινα μάτια του, τα γυαλιστερά μαλλιά του, το καλοφτιαγμένο κορμί του. Και αυτός ο ύπουλος ερωτισμός που εκπέμπει και που προκαλεί κάθε γυναίκα να τον πάρει στην αγκαλιά της και να τον προστατέψει με στοργή και τρυφερότητα. Το μανάρι μου. Σου πω την αλήθεια, εγώ δεν τα είχα σκεφτεί όλα αυτά. Μη μου λες ψέματα. Σίγουρα έχεις κολλαστεί από αυτό το κράμα παιδικότητας και λαγωνίας.
Δεν αισθάνεσαι να σε ανάβει αυτή η εφηβική συστολή του? Σίγουρα το αισθάνεσαι, γι' αυτό ντρέπομαι για λογαριασμό σου. Πού σου, παλιοκόριτσο. Με ήθελες κάτι? Ναι, Πέτρο, ήθελα να σου ζητήσω να μην μου μιλάς με τόση οικειότητα όταν είναι μπροστά άλλη. Μα τώρα δεν είναι μπροστά άλλη. Και αυτός δεν είναι λόγος να μου μιλάς με οικειότητα. Τι είναι αυτά που λες? Πας, κάνε πίσω. Τι είπες? Πίσω, είπα, μην πλησιάζεις. Δεν θα με ξαναπλησιάσεις. Από εδώ και πέρα θα στέκεις σε απόσταση τουλάχιστον 2 μέτρων. Γιατί? Γιατί έτσι. Και τώρα θα σου πω γιατί σε φώναξα. Σ' ακούω. Πού πας, παιδί μου, σου είπα. Μα για να σ' ακούσω. Δεν μπορεί να με ακούσεις από εκεί. Από κοντά ακούω καλύτερα. Όχι από κοντά, κοντά μπορεί να γίνουν τα άλλα. Και γι' αυτά τα άλλα σε φώναξα. Δηλαδή θέλεις να έρθω πιο κοντά? Όχι, σου είπα, να μείνεις εκεί που κάθεσαι. Και πώς θα γίνουν τα άλλα? Μα για να μην γίνουν τα άλλα. Λοιπόν, Πέτρο, κάθισα και σκέφτηκα και αποφάσισα. Εγώ ανήκω στον άντρα μου. Μα εγώ δεν διεκδίκησα τίποτα. Πού πας? Πού πας? Σου είπα 2 μέτρα. Μα γιατί 2 ακριβώς? Τι μπορεί να γίνει στο 1? Το ένα γίνεται εύκολα μισό και το μισό 20 πόντ και... Δηλαδή εγώ εδώ μέσα πρέπει να κυκλοφορώ με μεζούρα. Ναι, με μεζούρα. Πρέπει να κρατάμε τις αποστάσεις. Ό,τι έγινε μεταξύ μας ξέχνα το. Γιατί έχουμε και δουλειές, έτσι. Εγώ έχω να κοιτάξω τη δουλειά μου, το σπίτι μου, τον άντρα μου που είναι στο νοσοκομείο και με χρειάζεται. Να πηγαίνω κι εγώ τώρα. Κάτσε λίγο, βρε Βέρα. Μην έρθει καμιά επίσκεψη και με βρουν εδώ. Δεν είναι ωραίο. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Εντάξει, έτυχε να έχουμε μαζί ένα δυστύχημα. Σιγά. Δεν έτυχε ακριβώς. Δεν έχει σημασία. Τώρα πια είμαστε 2 απλοί συνάρρωστοι. Εμπρός. Καλημέρα. Καλημέρα, Νούλα. Καλημέρα σας. Άννα, να σου συστήσω τη Βέρα. Βέρα, η γυναίκα μου, η Άννα. Κοπέλα είναι η ανιψιά σου από την Κύπρο. Όχι, δεν είναι ανιψιά μου, είναι φίλη. Από την Κύπρο. Όχι, από την Ελλάδα, Ελληνοπούλα. Από πού είσαι, Βέρα? Από την Αθήνα. Αλλά η καταγωγή μου είναι από τις Σέρρες. Μακεδονίτσα. Βέρα Μακεδονίτσα η Βέρα. Εγώ πάλι μανιάτισα στην καταγωγή. Δυνατή ράτσα και η μανιά της, δεν λέω. Έχεις χτυπήσει κι εσύ? Ναι. Από δυστύχημα. Όχι, από ευτύχημα. Από δυστύχημα, βέβαια. Τροχαίο ήτανε. Ναι, με αυτοκίνητο. Οδηγούσες εσύ ή σε στουκάρισε κανένας ηλίθιος? Σιγά ρε, Άννα, δεν χτυπάνε μόνο οι λύθοι. Μην κάνεις έτσι, αγάπη μου, δεν το είπα εγώ για σένα. Ναι, αλλά στην προκειμένη περίπτωση εγώ... τράκαρα. Α, Ναι, η Βέρα είναι η κοπέλα που ήταν όταν τρακάραμε. χάρηκα. Που τρακάραμε? Πού τη γνώρισα? Λοιπόν, να φεύγω εγώ τώρα. Κάτσε καλέ, πού θα πας, επειδή ήρθα εγώ? Όχι, θα έφευγα έτσι κι αλλιώς. Κάτσε ακόμα. Ξέρετε, εγώ πέρασα για λίγο να δω το Γιάννη. Δες τον, να. Τον είδα. Δες τον κι άλλο να τον χορτάσεις. Να πηγαίνω τώρα. Τον χόρτασες κιόλας? Ναι, με χόρτασες, γιατί επιμένει. Λοιπόν, γεια σας και χάρηκα. Γεια σας. Γεια σου, Βέρα. Γεια. Συγγνώμη που εξαιτίας μου έφυγε η νεαρή σου φίλη. Όπως είδες έκανα το παν για να την κρατήσω. Άννα, νομίζω ότι τα έχεις παρεξηγήσει τα πράγματα. Καθόλου δεν έχω παρεξηγήσει, μαμά. Πήγα χθες στο νοσοκομείο και τη βρήκα στο δωμάτιό του. Και τι έγινε? Πώς τι έγινε, μαμά? Ανταλλάσσουν επισκέψεις δηλαδή. Θα μου πεις ποιος θα τους εμποδίσει. Ένας τείχος τους χωρίζει. Αυτός στο 305, αυτή στο 307. Απορώ πως δεν το είχα σκεφτεί νωρίτερα. Και που πάει στο δωμάτιό του η κοπέλα, τι έγινε? Αμα όλα μπορεί να συμβούν. Καλή θέληση υπάρχει, κρεβάτι υπάρχει. Ωραία, κρεβάτι υπάρχει, αλλά τι μπορεί να κάνει και αυτό στην κατάστασή του, χτυπημένος άνθρωπος? Το χέρι και το πόδι έχει χτυπήσει, μαμά. Όχι τα ζωτικά όργανα. Ναι, αλλά αυτό το πράγμα δεν χρειάζεται μόνο τα ζωτικά όργανα. Θέλει και λίγο χέρι. Όσο γι' αυτό ένα χέρι το διαθέτει. Δεν μ' ακούει, βρε παιδάκι μου. Βρε καλή μου, βρε χρυσή μου, δεν τα έχουμε τη Βέρα, τίποτα αυτή. Επειδή την βρήκε χτες εδώ μέσα, της έχει κολλήσει. Μήπως δεν έχει και εντελώς άδικο? Εντελώς άδικο έχει. Η μαθός ευγαίνει. Κατηγορούμε άδικα σαν τον Τρέιφους. Ας της έλεγες της Βέρας να μην έρχεται εδώ στο δωμάτιο. Να με χαιρετήσει, ήρθε το κοριτσάκι, γιατί βγαίνει σήμερα από το νοσοκομείο. Να μην με χαιρετήσει. Όσο να είναι, είχαμε μια γνωριμία. Τελικά είχατε ή δεν είχατε γνωριμία? Είχαμε λίγο ρε παιδί μου, όσο πατάει η γάτα. Και πόσο πάτησε αυτή η γάτα? Μια φορά πάτησε και δεν ξαναπάτησε. Εκείνη την αποφράδα νύχτα έγινε ό,τι έγινε μετά, έγινε το δυστύχημα και πάπαλα. Είσαι σίγουρος? Ναι, βγαίνει, ούτε ξανά γίνει, ούτε θα ξαναγίνει. Σήμερα κιόλας βγαίνει από το νοσοκομείο. Αχ, πότε θα την ξαναδώ. Μας φεύγεις λοιπόν, Βέρα, Αφού με αφήνουνε. Και εσείς, κυρία Ματίνα, σε πόσο καιρό βγαίνετε? Εγώ θέλω 10 μέρες τουλάχιστον στο νερό. Έχω χτυπήσει πολύ μέχρι να θρέψουνε τα πλευρά μου. Μη στεναχωριέστε.
Θα περάσουν. Αφού σου λέει και σου ορκίζεται ότι δεν έχει κάνει τίποτα με την κοπέλα, γιατί δεν του δείχνεις λίγη εμπιστοσύνη? Μαμά, εσύ με ποιον είσαι τώρα, με μένα ή με το Γιάννη? Με την ευτυχία σου. Αφού, βρε κοριτσάκι μου, έχεις πάρει την απόφασή σου να μείνεις με το Γιάννη, γιατί μου λαρώνεις τώρα? Επειδή βρήκες την κοπέλα στο δωμάτιό του. Εσύ τώρα πρέπει να γυρίσεις τον άντρα σου. Όσον αφορά αυτό το τσουλί, υπάρχει τρόπος να φύγει από τη μέση. Τι εννοείς να φύγει από τη μέση? Τίποτα. Προσέξε, κακομοίρα μου, μην ανακατευτείς. Εγώ να ανακατευτώ? Μα τι είναι αυτά που λες? Λες και δεν με ξέρεις. Λοιπόν, γεια σας και περαστικά. Στο καλό, κορίτσι μου, και σιδερένια σου εύχομαι. Γεια σας. Μια χαρά. Εμπρός. Χαίρετε. Γεια σας. Εδώ είναι το 307. Μάλιστα, ποιον θέλετε? Εσάς. Εδώ είναι το 307. Μάλιστα, ποιον θέλετε? Εσάς. Γνωριζόμαστε. Θα γνωριστούμε τώρα. Κι απ' την καλή και απ' την ανάποδη. Παρακαλώ. Η αλήθεια είναι ότι σας περιμένα πιο νέα και πιο θελκτική. Δεν σας καταλαβαίνω. Είμαι η πεθερά του. Τι είστε? Η πεθερά του. Η πεθερά πιανού. Εσύ ποιανού λες? Για βοηθήστε με λιγάκι. Του Γιάννη. Α, του Γιάννη του Μπιτζίνη. Περάστε, καθίστε. Τι κάνει ο Γιάννης? Ο Γιάννης ο Μπιτζίνης δεν ξέρω τι κάνει. Έχετε καιρό να τον δείτε? Όχι, δεν τον έχω δει ποτέ μου. Δεν έχετε δει το γαμπρό σας? Δεν είναι γαμπρός μου ο Γιάννης ο Μπιτζίνης. Μα πώς γίνεται να είστε πεθερά του και να μην είναι γαμπρό σας? Δεν είμαι πεθερά του. Μα τώρα δεν είπατε είμαι η πεθερά του Γιάννη? Του Γιάννη, αλλά όχι του Γιάννη του Μπιτζίνη. Α, μάλιστα. Α, τώρα κατάλαβα ποια είστε. Επιτέλους. Είστε του Γιάννη του Τσιρομελέτη. Όχι, δεν είμαι ούτε του Γιάννη του Τσιρομελέτη, ούτε του Γιάννη Πάρη, ούτε του Γιάννη Αγιάννη. Α, εγώ δεν ξέρω άλλο Γιάννη. Α, δεν ξέρεις. Όχι. Άκου κοπέλα μου, τι κοπέλα δηλαδή, τρόπος του λέγει. Είμαι η πεθερά του εραστή σου. Η ποια? Η πεθερά του εραστή σου. Μα τι είναι αυτά που λέτε, κυρία μου? Περιττό να κρύβεσαι, τα ξέρω όλα. Σαν δεν τράπηκες ολόκληρη γυναίκα να μπεις ανάμεσα στο ανδρόγυνο. Ποιο αντρόγυνο έκανε, κυρία μου? Ναι, έκανε ότι δεν ξέρεις, μήπως δεν ξέρεις και για το Σούνιο. Ποιο σούνιο? Αυτό με τις κολόνες? Αυτό. Από αρχαιοτά των χρόνων αυτό είναι το Σούνιο. Και? Δεν ξέρεις τι έγινε στο Σούνιο? Καμία μάχη? Σιγά μην έγινε και η ναυμαχία της Σαλαμίνας. Αυτή έγινε στη Σαλαμίνα. Με δουλεύεις? Εσείς με δουλεύετε και άσχημα μάλιστα. Τέλος πάντων, ας μην εκνευριζόμαστε. Πρέπει να το δούμε ψύχρεμα. Πόσα θες για να μην το ξαναδείς? Ορίστε. Πόσα θες για να μην το ξαναδείς? Να μην ξαναδώ ποιον? Άκουσε να δεις, κορίτσι μου. Ό,τι έγινε, έγινε. Αλλά σταματήσει εδώ το πράγμα. Μα ποιο πράγμα? Μη μου κάνεις τη χαζή, συνεννοιόμαστε τώρα εμείς, εντάξει. Αν θες είναι φυσικό αυτό που έγινε ανάμεσά σας. Αυτός είναι ένας ωραίος άντρας, έχεις και εσύ τα προσόντα σου. Δεν το βλέπω βέβαια, αλλά δεν μπορεί, θα έχεις. Και έγινε αυτό το ολίσθημα. Αλλά αν Σάφη μέχρι εδώ, σε οικετεύω. Σε εξορκίζει μια μάνα, μη χαλάσεις το σπίτι της κόρης μου. Δεν σας καταλαβαίνω, κυρία μου. Άντε μωρή μου, ξοπαρθένα, δεν καταλαβαίνεις και δεν καταλαβαίνεις. Παραδέξου το επιτέλους, με νευριάζεις. Το έχεις κάνει μαζί του. Τι είναι αυτά που λέτε, κυρία μου, με προσβάλλετε? Προσβλήθηκε κιόλας. Άντε μωρή που θα μου κάνεις και την ευαίσθητη. Όταν τα κάνετε δεν έχετε ευαισθησίες. Τι είναι αυτά που λέτε, κυρία μου? Έξω, έξω από το δωμάτιό μου. Ματίνα, τι φασαρία είναι αυτή, τι σημαίνει? Ποια είναι η κυρία? Σπύρο μου, πέταξε την έξω, είναι μια τρελή. Ποια είστε, κυρία μου, τι θέλετε? Εσείς ποιος είστε? Εγώ, ο σύζυγος της κυρίας. Α, είσαι και παντρεμένη. Ντρέπομαι για λογαριασμό σου. Σπύρο μου, διώχτηνε, είναι μια τρελή. Τρελή, πρόσεξε, μην ανοίξω το στόμα μου, θα σε κάψω. Να ανοίξετε το στόμα σας να πείτε τι? Αφήστε τα, κύριε, μην τα σκαλίζετε, γιατί εσείς θα εκπλαγείτε περισσότερο από όλους. Τι έχετε να πείτε, με απειλείτε? Είμαι αρεθίζης, μουσίτσα. Μουσίτσα τη γυναίκα μου. Για να μην την πω τίποτα χειρότερο. Σας απαγορεύω. Μωρή, άντε από εκεί που θα μου απαγορεύσεις κιόλας. Αχ, Σπύρο, φώναξε τις αδερφές να την πετάξουν έξω. Είναι σαλεμένη η γυναίκα, δεν την βλέπει. Ωραία στο διάλογο που θα με πεις και σαλεμένη. Θα βγεις και από πάνω. Κυρία μου, πώς μιλάτε έτσι, σας παρακαλώ. Εξηγήστε μου, τι σας έχει κάνει η γυναίκα μου? Η κυρία έχει αραστεί το γαμπρό μου. Σπύρο, μην την ακούς, από το νου της τα βγάζει. Από το νου μου, Για σώπα, Ματίνα. Τι είναι αυτά που λέτε, κυρία μου? Λυπάμαι. Η γυναίκα σας έχει αραστεί. Εραστεί η Ματίνα? Για ρωτήστε την. Πού χτύπησε? Έπεσε από τη σκάλα. Σκάλα το λέμε τώρα. Η κυρία είχε δυστύχημα με τον εραστή της. Σπύρο, είναι τρελή. Ήσασταν μπροστά όταν έπεσε. Όχι, έλειπα. Ήταν η ξαδέρφια μου στο σπίτι και την έφερε στο νοσοκομείο.
Κύριε Σπύρο, η εξαδέλφη την εκάλυψε, σας είπε ψέματα. Αχ, Θεέ μου, δεν το πιστεύω αυτό που ακούω. Ήτανε στο αυτοκίνητο με τον γαμπρό μου και τράκαραν. Ματίνα, τι ακούω, έχεις εραστεί? Σπύρο, είσαι κι εσύ καλά τώρα. Πιστεύεις αυτή την τρελόγκα και όχι εμένα. Ματίνα, πες μου την αλήθεια. Την αλήθεια σου λέω, δεν έχω τίποτα. Μα τι θα έλεγες ότι έχεις, κύριε Σπύρο, η γυναίκα σας έχει εραστεί το γαμπρό μου. Μα ποιος είναι τέλος πάντων αυτός ο γαμπρός σας? Ποιος λέει τις ειδήσεις στις 8.30. Ο Χατζη Νικολάου. Άτιμη, τα έχεις με το Χατζη Νικολάου? Όχι καλέ. Τότε με ποιον? Με τη Μαρία Χούκλη? Υπάρχουν κι άλλα κανάλια εκτός από το Mega Channel. Η κυρία προτίμησε το Γιάννη Σωτηρόπουλο. Μα τι λέτε τώρα. Ματίνα, με πρόδωσες. Είσαι στα καλά σου κι εσύ, Σπύρο. Θεέ μου, τι ακούει, η γυναίκα μου με απατά. Κύριε Σπύρο, μην κάνετε έτσι. Ούτε ο πρώτος είσαστε, ούτε ο τελευταίος. Θα σε σκοτώσω, άτιμη. Θα στο σπάσω και θάνατο χέρι. Σπύρο, είμαι εδώ. Με τρόμοιασες σε διάντροπο. Σπύρο, τι πας να κάνεις. Θα σε πετάξω τον παράθυρο. Καλέ βοήθεια, ο άντρας μου τρελάθηκε. Αδελφές! Αδελφές! Βοήθεια! Βρε Γιολάντα, βρε Γιολάντα, τι βλακίες είναι αυτές που κάνεις? Συγχώρεσέ με, Γιάννη μου, συγχώρεσέ με. Μα πήγες και έπιασες την ξένη γυναίκα και της έλεγες αυτές τις μπουρδες. Νόμιζα ότι ήταν ερωμένη. Πρώτα απ' όλα δεν έχω ερωμένη. Η κοπέλα που ήταν στο αυτοκίνητο ήταν γιατί μου έκανε το stop. Καλά τώρα, το stop. Σε μένα μιλάς, δεν μιλάς στην κόρη μου την ηλίθεια. Μα δεν έχω τίποτα με την κοπέλα. Ναι, Γιάννη. Αλλά και να είχα, εσύ τι δουλειά έχεις να πάει να της μιλήσεις? Για να φύγει από τη μέση. Μια φορά πήγα να κάνω κι εγώ την τασό καβαδία και έπεσε σε λάθος πρόσωπο. Όχι μόνο μια φορά. Έστω. Αλλά Γιαννάκη μου, σε παρακαλώ να χαρίσεις το πόδι σου. Μην πεις τίποτα από αυτά που γίνανε στην κόρη μου. Μου έχει πολλά μαζεμένα. Αν το μάθει και αυτό θα με σκοτώσει. Και σου αξίζει. Αλλά παρόλα αυτά, εγώ δεν θα πω τίποτα. Με έναν όρο. Τι όρο? Να βοηθήσεις να λυθεί η παρεξήγηση με την Άννα. Έκλαιγε και με παρακαλούσε. Φέρε την Ανούλα, μου έλεγε. Έτσι έλεγε. Ναι. Και έκλαιγε. Μελάνιωσε στο κλάμα. Δεν πειράζει. Θα κλάψει κι αυτός λίγο. Καλό θα του κάνει. Μπούλα, γιατί είσαι άκαρδη? Δεν ικανοποιήθηκες πια? Πήγαινε να τον δεις στο νοσοκομείο. Θα πάω, μαμά. Θα πας? Θα πάω, μαμά. Μην κάνεις έτσι. Θα πάω. Ωραία. Ούτε γάτα ούτε ζημιά δηλαδή. Ζημιές πολλές, αλλά τέλος πάντων. Όχι, γιατί προς στιγμήν είχα φοβηθεί. Τι, ότι θα εγκαταλείψω το Γιάννη? Ναι, και όχι μόνο εξαιτίας της κοπέλας, αλλά επειδή είσαι πολύ ορκούν, πολύ πειρασμοί εσχάτως. Εννοείς τον Αθανασιάδη? Γιατί σου ρίχτηκε κι άλλος? Τι λες, μαμά, αστεία πράγματα? Αστεία, αλλά... Δεν υπάρχει περίπτωση να συμβεί αυτό το αλλά. Μακάρι. Αυτό θέλω κι εγώ. Και αυτό θα γίνει. Να μείνεις ήσυχη. Ναι. Άννα. Καλημέρα. Σταμάτα τον πυριμπύρι. Έχω να κάνω τηλέφωνο. Αφού σου είπα, θα έρθω αύριο το πρωί, δεν σου είπα? Κλείστο. Καλά. Έλα, σε κλείνω τώρα, ναι, έχω δουλειά. Έλα, γεια. Αμάν πια αυτά τα τηλεφωνικά σαλιαρίσματα με το Γιάννη δεν τα βαρέθηκες? Τη μισή μέρα σαλιαρίζεται στο νοσοκομείο και την άλλη μισή από το τηλέφωνο. Παράξενη είσαι, μαμά. Εσύ δεν φαγώθηκες να τα βρούμε με το Γιάννη. Τι θες τώρα? Είπαμε να τα βρείτε, αλλά όχι κι έτσι. Ούτε νιώνυφοι να είσαστε. Δεν ξέρεις τώρα. Ύστερα από ένα μεγάλο καυγά έτσι γίνεται. Δεν καταλαβαίνεις. Τόση σάχλα δεν την καταλαβαίνω. Τέλος πάντων, τι θα κάνεις το βράδυ? Γιατί? Γιατί έχω μια πρόσκληση για θέατρο και δεν έχω παρέα. Α, δεν μπορώ. Γιατί πάλι στο Γιάννη θα πας? Όχι. Τότε έλα στο θέατρο. Μα δεν μπορώ, σου λέω, έχω κανονίσει. Τι έχεις κανονίσει? Θα βγω για φαγητό. Με ποιον? Με τη Φούλη. Με τη Φούλη. Εγώ τηλεφωνήθηκα το πρωί με τη Φούλη και μου είπε ότι έχει να πάει σε έναν αραβόνα απόψε. Στον Αραβόνα θα πάω κι εγώ. Για φαγητό θα πάει εσύ στον αραβόνα? Γιατί στους Αραβώνες δεν τρώνε, κατεξοχήν τρώνε. Μπούλα, πού θα πας απόψε? Στον Αραβόνα, Χριστιανή μου, άφησέ με. Άστο, θα το πάρω εγώ. Ναι. Μάλιστα. Ναι, κύριε Αθανασιάδη. Να σας τη δώσω ένα λεπτό. Γεια σας από μένα. Ο κύριος Αθανασιάδης. Το κατάλαβα. Έλα, Πέτρο, ναι. Ναι. Θα σε πάρω εγώ σε λίγο να τα πούμε, έτσι. Έλα, γεια. Ήταν ο κύριος Αθανασιάδης. Ναι, ήταν. Μπούλα, τι μου κρύβεις? Τίποτα. Μπούλα, θα φας απόψε με τον Αθανασιάδη? Μπούλα, σε ρωτάω, λέγε. Θα φας απόψε με τον Αθανασιάδη? Ναι, λοιπόν. Θες τίποτα?